έλα, μην σου πας, έλα. Λίγο ακόμα σε παίρνει. Σιγά, κόψε, σπάσε τη μόνη ώρα προς τα κάτω. Κάτω. Έτσι, πάμε λίγο σιγά τώρα. Πάμε. Βγες ευθεία. Περίμενα, Αποστόλη. Φύγε, δώσε γκάζι και φύγε εδώ. Γρήγορα να φύγεις. Έχεις ένα κρυστάλλο κούβα να μην κάτσεις μέσα. Ναι. Δεν είναι βαθύ, αλλά... Έχει, ναι. Όσο μπορείς προς τα πάνω. Από εδώ έχει. Φύγε. Έχει. Άνετος της, έλα.